Ο Άγιος Νικόλας είναι πανέμορφος όλες τις εποχές. Ακόμα και με βροχή, η ομορφιά του τοπίου σε συναρπάζει. Βέβαια, με τις βροχές στην Άουσα έχουμε μια άλλη σχέση. Σε κάθε νεροποντή είχαμε πάντα ένα μόνιμο πρόβλημα. Το νερό θόλωνε. Αναρωτηθήκατε γιατί τώρα πια, ενώ έχουμε πολλές βροχές το τελευταίο διάστημα, δεν έχουμε προβλήματα θόλωσης? Ας αναζητήσουμε το λόγο. Βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή στο κέντρο επιχειρήσεων της ΔΕΙΑΝ. Ένα κέντρο επιχειρήσεων εντελώς διαφορετικό, με σύγχρονα συστήματα τεχνολογίας, τα οποία δεν υπήρχαν πριν το 19. Με τον πρόεδρο, τον Γιώργο Τασιώνα, έχουμε κάνει εξαιρετική δουλειά. Πήρε στα χέρια του μια επιχείρηση με πολλά προβλήματα και σήμερα δεν έχει καμία σχέση με αυτό που παρέλαβε. Γιατί, για ποιο λόγο λοιπόν δεν θολώνει το νερό? Πρώτον, έχουμε πολλούς εργαζόμενους, το δεχόμαστε. Έχουμε που κάνουμε πολλές προσλήψεις, αλλά προσέχουμε τα φίλτρα. Προσέχουμε τη συντήρηση, προσέχουμε την καθημερινή λειτουργία του νερού. Δεύτερον, ήδη υπό την επίβλεψη του κ. Τασιώνα έχουμε βραβευτεί στο σύστημα θόλωσης. Μάλιστα σε πανελλήνιο επίπεδο. Άρα δεν είναι ότι δεν θολώνει. Είναι ότι είναι και ασφαλές το νερό που πίνουν οι συμπολίτες μας. Και τρίτο και σημαντικότερο, με την τηλεμετρία 1 που ήδη λειτουργεί, βρίσκουμε τις διαρροές. Μειώνουμε την κατανάλωση, μειώνουμε τις ανάγκες, βοηθάμε μέσω στα φίλτρα. Άρα λοιπόν η θόλωση θα είναι όλο και χαμηλότερης συχνότητας τα επόμενα χρόνια. Ήδη τα έργα που σχεδιάζει η ΔΕΙΑΝ θα βοηθήσουν ακόμα περισσότερο σε αυτήν την περίπτωση. Γιώργο? Έτσι είναι, Δημάρχη, όπως τα λέτε. Έχουμε δώσει μεγάλη βάση στο κομμάτι της συντήρησης των φίλτρων και ετοιμάζεται και το νέο έργο που είναι η δεύτερη μονάδα επεξεργασίας του ύδατος, που θα γίνει πάλι στις πηγές του Αγίου Νικολάου, και μιλάμε στην ουσία για δεύτερα φίλτρα, δεύτερη επεξεργασία που θα δέχεται το νερό, και ευελπιστούμε με αυτό το έργο να λυθεί μόνιμα μια και καλή το πρόβλημα της θολότητας. Σκεφτόμαστε διαφορετικά, δίνουμε λύσεις εκεί που οι άλλοι απλά λέγανε λόγια. Συνεχίζουμε δυνατά μαζί.